Διαβάζω το ψήφισμα. Το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Αγρινίου, σε συνεδρίασή του στις 29 Πέμπτου, μετά το θλιβερό άγγελμα της εκδημίας του πρώην Πρωθυπουργού της Ελλάδας, Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, εκφράζει τη θλίψη του, καθώς και τη θλίψη των πολιτών του Δήμου Αγρινίου για την απώλειά του, δηλώντας τα ειλικρινή συλληπιτήρια στους οικείους του. Σε όλη τη διάρκεια του δημοσίου βίου του, ο εκδημήσας άσκησε υποδειγματικά τα καθήκοντά του με ήθος, με εθνική αξιοπρέπεια και συνέπεια έναντι του δημοσίου συμφέροντος. Συμμετέχει στο τετραήμερο πένθος και κατά την διάρκεια του θα υπάρχει με σύστια η αναρτημένη σημαία στο δημοτικό κατάστημα. Να δημοσιευθεί το παρόν στο τοπικό τύπο και να κοινοποιηθεί αρμοδίως. Αυτό είναι το ψήφισμα. Υπάρχει κάποια διαφωνία επί αυτού? Ο κύριος Παπα-Νικολάου και ο κύριος Μερμήγκης. Παρακαλώ, εκφράστε και να τηρήσουμε τον όρος της στη συνέχεια. Ναι, κύριε Πρόεδρε, σαν λαϊκή συσπήρωση θέλουμε να εκφράσουμε τα συλληπιτήριά μας στην οικογένειά του. Ένας άνθρωπος έφυγε από τη ζωή. Όμως θα διαφωνήσουμε με την έκδοση αυτού του ψηφίσματος, γιατί ο κύριος Μητσοτάκης με συνέπεια άρχισε τα καθήκοντά του έναντι της τάξης που εκπροσωπούσε τα συμφέροντα, όχι του δημοσίου, όχι των λαϊκών στρωμάτων, όχι της εργατικής τάξης, των αγροτών, των μικρομεσαίων, αλλά της αστικής τάξης της χώρας μας. Ευχαριστούμε τον κύριο Παπα-Νικολάου. Κύριε Μερμήγκη. Ναι, κύριε Πρόεδρε, και εμείς από τη μεριά μας θα εκφράσουμε τα συλληπιτήρια για το χαμό ενός ανθρώπου προς τους οικείους του, αλλά εκτός από το επίσημο πένθος που διατρανώθηκε πλέον με την κοινή υπουργική απόφαση που θα έχει χώρα για το επόμενο τρίμηνο, τετραήμερο, εμείς έχουμε μνήμη, εκτός από πένθος. Και η μνήμη μας προτάσει άλλα πράγματα που είναι τελείως διαφορετικά από το περιεχόμενο του ψηφίσματος που μόλις τώρα αναγνώσατε. Τουλάχιστον στα δικά μας τα μάτια, τα αυτιά, την ψυχή, τη συνείδηση, ο κύριος Μητσοτάκης ήταν ένας πολιτικός που με απίστευτη συνέπεια έβαλε όχι το λιθαράκι του, τόνους μπετόν και λίθους για να φτάσει εδώ που έφτασε η χώρα. Και κάτι επιπλέον, επειδή στα 47 μου προσπαθώ να μάθω να μην είμαι υποκριτής και να απεμπλακώ από μικροαστικές συνήθειες που όλους λίγο πολύ μας διέπουν. Δεν θα συμμετάσχω στο πένθος και για ένα ακόμα λόγο. Επί πρωθυπουργίας του κ. Μητσοτάκη, που τον θεωρώ ηθικό αυτουργό, είχαμε νεκρό το Νίκο Τεμπονέρα. Κάτι που έχει σημαδέψει τουλάχιστον τη δικιά μου ζωή. Ευχαριστούμε τον συνάδελφο. Υπάρχει κάποιος άλλος να το τοποθετηθεί? Κύριε Αδάμη. Εγώ κατανοώ και τη θέση του συναδέλφου του Δήμου του Παπα-Νικολάου. Απλά θυμίζω ότι κάποτε το ΚΚΕ στην κυβέρνηση εντός εισαγωγικών εθνικής ενότητας. Από την άλλη πλευρά, ο κάθε πολιτικός άνδρας κρίνεται εν τη ζωή. Μετά το θάνατό του αναλαμβάνει η ιστορία. Πιστεύω ότι είναι καλύτερο να αφήσουν την ιστορία που θα είναι αδέκαστος κριτής να πάρει θέση και να αποφανθεί για τα καλώς ή τα κακώς κείμενα που διαδραμάτισε ο μακαρίτης ο Κώστας ο Μητσοτάκης σε όλη του τη θητεία. Γιατί πρέπει να θυμόμαστε ότι είναι ένας άνθρωπος που έχει σημαδέψει όλη την νεότερη πολιτική ιστορία. Βλέποντας τον καθένας από όποια σκοπιά θέλει. Αυτή τη στιγμή είναι νεκρός. Η ίδια η πολιτεία αποφάνθηκε σε ένα είδος πένθους. Εμείς το μόνο που μπορούμε να πούμε ότι να κλείνουμε πάνω στους νεκρούς παρατάξεων, πρωθυπουργούς και πολιτικό πρόσωπα με σεβασμό, τίποτα άλλο. Μην το κάνουμε τώρα, κύριε Παπα-Νικολάου. Ωραία, να έχει, Παπα-Νικολάου. Θα συμφωνούσα με τον κύριο Αδάμη να αφήσουμε την ιστορία να κρίνει κάποια πράγματα. Όμως και το ίδιο το αυτό δεν αφήνει την ιστορία να κρίνει, αλλά έρχεται να πάρει θέση ότι άσκησε τα καθηκοντά του με ήθος, εθνική αξιοπρέπεια, με συνέπεια και όλα τα υπόλοιπα έναντι του δημοσίου βίου. Άλλωστε,
όπως προηγουμένως εξυπηρέτησε συγκεκριμένες συμφέροντα συγκεκριμένης τάξης στην χώρα μας και τότε που έκανε στην κυβέρνηση με τον κύριο. Επειδή έκανα μια αναφορά πριν και στον οικουμενισμό, στον ελληνικό οικουμενισμό, εγώ να πω ότι από αρχαίων χρόνων, τουλάχιστον στην αρχαία Ελλάδα, ο σεβασμός στους νεκρούς στηρούνταν ακόμα και σε περίοδους πολέμους με την εγκεχηρία.